Πρώτος αγώνας ντρεσάζ με τον S και πάμε να δούμε πώς πήγε. Ετοιμάζομαι όμορφα και ωραία, βάζω και την καινούργια μου μπλούζα από Proper Fox, βάζω το σακάκι μου από POM και είμαστε έτοιμοι. Αν κάποιος ξέρει πώς βγαίνει αυτό το μαύρο από το παντελόνι, παρακαλώ να μου πει. Δυστυχώς δεν έβγαλα καθόλου βίντεο από το σέλωμα και έχουμε αποφασίσει να ξεκινήσουμε με σειραγωγέα, καθώς ήμουνα ψόφια εγώ, δεν την πάλευα καθόλου. Και εδώ ξεκινάμε να μπούμε στο τεστ. Έτρεχα στην Α3, ο S τρέχει πρώτη φορά στον ντρεσάζ. Πήγε καλά, αρκετά καλά. Μου τρόμαξε, δεν ξέρω γιατί. Συνήθως που το τρομάζονται τίποτα, οπότε αυτό μας έβγαλε λίγο εκτός ρυθμού εκείνη την ώρα και δυσκολευτήκαμε λίγο μετά να το βρούμε. Πέρα από αυτό όμως, όλο το υπόλοιπο τεστ ήταν όμορφο, ήταν ήρεμο αυτό που θέλαμε. Και γενικά δεν είχαμε πολύ καιρό που δουλεύαμε το τεστ, οπότε εγώ ήμουν πάρα πολύ ευχαριστημένη με το πώς πήγε overall. Υπάρχουν πολλά πράγματα τα οποία πρέπει να διορθώσω και να διορθώσουμε παρέα, αλλά overall για πρώτη φορά ήταν πάρα πολύ όμορφα. Και αυτό μας έβγαλε στην 5η θέση, κάτι για το οποίο ήμουν πάρα πολύ χαρούμενη. Και το ευχαριστήθηκε και ο S πάρα πολύ, καθώς έφαγε 1 τόνο καραμέλες.